Κύριε Καραθανασόπουλε, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Μπογιόπουλε. Θυμάμαι όταν προχωρήσατε ως κόμμα στην πρόταση για τη συγκρότηση, για τη σύσταση της Εξεταστικής Επιτροπής, σημειώνατε στην τοποθέτησή σας ότι υπάρχει εμπειρία από αυτές τις εξεταστικές επιτροπές, ότι ως ΚΚΕ δεν είχατε αυταπάτες για τον ρόλο και τις τακτικές των εκάστοτε πλειοψηφιών σε αυτές τις επιτροπές. Ποιο είναι το συμπέρασμα και από αυτή την επιτροπή, κύριε Καραθανασόπουλε? Κοιτάξτε, και σε αυτή την εξεταστική επιτροπή επιβεβαιώθηκαν οι εκτιμήσεις τις οποίες είχαμε ως κόμμα. Δηλαδή ότι η κυβερνητική πλειοψηφία προσπάθησε να κάνει περνά από το χέρι της, να συγκαλύψει το έγκλημα και να μιλήσει απλά και μόνο για ανθρώπινο λάθος. Να τα φορτώσει δηλαδή όλα στον σταθμάρχη και στους μηχανοδηγούς. Αυτό ήταν το σχέδιο το οποίο είχε και από αυτή την άποψη και σχετίστηκε και με τους μάρτυρες που καλέστηκαν, αλλά και με τις στάσεις της μέσα στην ίδια Εξεταστική Επιτροπή. Από τη μια μεριά λοιπόν ήταν αυτό. Από την άλλη είχαμε μια άγωνη αντιπαράθεση ανάμεσα στην πλειοψηφία την κυβερνητική και στα άλλα κόμματα. Μια αντιπαράθεση η οποία ήταν απλά και μόνο για τις εντυπώσεις και για την ουσία του ζητήματος, γιατί ακριβώς και η στάση των άλλων κομμάτων, και μιλάω και για το ΣΥΡΙΖΑ και τη Νέα Αριστερά αλλά και το ΠΑΣΟΚ, ήταν ακριβώς να συγκαλύψει τις ευθύνες των δικών τους περιόδων διακυβέρνησης. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Η επιμονή του ΚΚΕ που οδήγησε στην συγκρότηση της Εξεταστικής Επιτροπής είχε ως όρο να ψάξουμε όχι τώρα, όχι προχτές, αλλά τι έχει συμβεί στο σιδηρόδρομο τις τελευταίες 2-3 δεκαετίες. Από αυτή την άποψη προέκυψαν ζητήματα στην Επιτροπή. Αυτό ήθελα να πω, ότι παρόλα αυτά, παρόλη την προσπάθεια που έγινε, η Επιτροπή ανέδειξε σημαντικά ζητήματα, η εξεταστική. Και επιβεβαίωσε ακριβώς την εκτίμηση που έκανε το ΚΚΕ, ότι αφορά ένα προδιαγεγραμμένο έγκλημα, ότι οι αιτίες του εγκλήματος δεν σχετίζονται με τη χρονική εκείνη περίοδο, αλλά διαμορφώθηκαν σε ένα βάθος χρόνου. Και από αυτή την άποψη επί της ουσίας προκύπτουν τα βασικά συμπεράσματα κατά τη γνώμη μας, τα οποία η Επιτροπή, παρόλη την προσπάθεια που σας είπα ότι έγινε, δεν μπόρεσε να τα συσκοτήσει. Και από αυτή την άποψη έπαιξε ένα σημαντικό έργο και βεβαίως από την άλλη μεριά το δεύτερο θετικό ήταν ότι διατήρησε την υπόθεση στην επικαιρότητα, ότι δεν θαύτηκε. Γιατί θα σας θυμίσω ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ, πολύ περισσότερο το ΠΑΣΟΚ, που διαφώνησαν με τη συγκρότηση, μιλάνε για προκαταρκτική. Βεβαίως η προκαταρκτική επιτροπή συμφώνησε και το ΚΚΕ στη δημιουργία προκαταρκτικής επιτροπής. Αλλά επειδή ακριβώς είναι έτσι διαμορφωμένη η κατάσταση, σχετίζεται με τη θέληση της εκάστοτε πλειοψηφίας. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και η εξεταστική, η οποία δημιουργήθηκε, διατήρησε την υπόθεση στην επιφάνεια, λειτουργήσε παράλληλα με τη δικαστική διερεύνηση και μπορώ να πω ότι διευκόλυνε και τη δικαστική διερεύνηση σε πτυχές οι οποίες δεν είχαν μέχρι τότε ειδωθεί. Πείτε μου, κύριε Καραθανασόπουλε, είδαμε να κλείνει άρον-άρον αυτή η επιτροπή. Ήταν τόσο φοβερό ζήτημα για την πλειοψηφία να έρθουν 3, 4, 5 ακόμα μάρτυρες? Κοιτάξτε, από ό,τι φαίνεται, θέλω να την κλείσουν άρον-άρον από τη στιγμή ότι καταλάβαινε ότι η λειτουργία της εξεταστικής δεν εξυπηρετεί τα σχέδιά τους. Και ότι τα ζητήματα τα οποία έμεναν κενά και προς διερεύνηση και η υπόθεση της έκρηξης και η κατ' επέκταση πυρκαγιά που έκαψε την πλειοψηφία, δηλαδή την πλειοψηφία των νεκρών στα Τέμπη, οφείλεται στην πυρκαγιά με βάση εκτιμήσεις που έχουν γίνει. Και η προσπάθεια γρήγορη συγκάλυψη του χώρου του εγκλήματος για να μην μπορεί να ολοκληρωθεί και να βρεθούν τα απαραίτητα στοιχεία για να τεκμηριωθεί η κατάσταση, φάνηκε ότι ήταν κάτι το οποίο τους απασχολούσε, ενοχλούσε την κυβερνητική πλειοψηφία και γι' αυτό ακριβώς το λόγο ήθελε να το συγκαλύψει. Και ήθελε να συγκαλύψει και να κλείσει γρήγορα τη διαδικασία και για κάτι άλλο, γιατί καταλάβαινε ότι και η δικαστική διερεύνηση οδηγείται προς ολοκλήρωση,
ότι ο αρμόδιος εφέτης θα έκανε το πόρισμα προς τον εισαγγελέα, άρα θα κατέγραφε εκεί καταστάσεις, που από αυτή την άποψη ακριβώς δεν θα ήθελαν να αποτελούν και προάγγελο για να μπορούν να διαμορφώσουν αυτό το δικό τους πόρισμα, που επί της ουσίας θα λέει, από ό,τι έχουμε καταλάβει, μόνο για το ανθρώπινο λάθος. Εξηγήσεις, κάποιες εξηγήσεις έστω, για το μπάζωμα που έγινε στην περιοχή, για την αλλίωση του χώρου ή και για τα χαρακτηριστικά της έκρηξης, δόθηκαν ή δεν δόθηκαν στο πλαίσιο αυτής εξεταστικής, κύριε Καραθανασόπουλε? Δεν δόθηκαν εξηγήσεις επί της ουσίας, και δεν δόθηκαν εξηγήσεις αφενός γιατί η μία επιτροπή προγνωμών από τις τρεις που συγκροτήθηκαν και εξετάσαμε, την Επιτροπή Γεραπετρίτη, δεν ασχολήθηκε καθόλου με την υπόθεση της έκρηξης και της πυρκαγιάς, ενώ οι άλλες δύο επιτροπές προγνωμών που ασχοληθήκαν, και μιλάω για την Επιτροπή Προγνωμών, όρισαν οι συγγενείς των θυμάτων από τη μια μεριά και η δεύτερη που όρισε ίδια το ίδιο το δικαστικό σώμα της Λάρισας, αρνήθηκαν τις εξετάσεις και που ασχολήθηκαν με την υπόθεση της έκρηξης. Από αυτή την άποψη λοιπόν το μόνο που υπόθηκε εκεί ήταν η εκτίμηση που βόλευε και την Hellenic Train, ότι οφείλονταν σε έκρηξη επειδή αναφλέχτηκαν τα λάδια της μηχανής. Κάτι το οποίο όλοι, οι περισσότεροι σχεδόν των σύνολων των πυρογνωμών, απορρίπτει ως αιτία, και το απορρίπτει βέβαιως και η Siemens κιόλας. Γιατί εδώ πέρα πρέπει να καταλάβει ότι παίζουν και ανταγωνισμοί συμφερόντων επιχειρηματικών. Από την εμπειρία σας και στη συμμετοχή στην Επιτροπή, τι ήταν αυτό που οδήγησε σε αυτή την τραγωδία? Μια σειρά παράγοντες. Και για να το δούμε στην πραγματική του διάσταση το ζήτημα, πρέπει να δούμε ότι την ώρα που έγινε, την αποφράραστη μέρα που συνέβη το έγκλημα, δεν λειτουργούσε κανένα σύστημα ασφαλείας. Ούτε καν οι φωτεινοί σηματοδότες δεν λειτουργούσαν. Από τη μία μεριά λοιπόν έχει κανένα σύστημα λειτουργίας, κανένα σύστημα ασφάλειας να μην λειτουργεί, και από την άλλη μεριά έχει ένα εργατικό δυναμικό το οποίο έχει συρρυκνωθεί σε αφάνταστο βαθμό. Αυτή τη στιγμή είναι το 1 τρίτο του δυναμικού που προβλέπεται στο οργανόγραμμα του ΟΣΕ. Το 1 τρίτο. Άρα λοιπόν, ναι. Το 1 τρίτο. 700 περίπου άτομα στους 200 που προβλέπεται. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχει μια εντατικοποίηση, μια ιδιαίτερη πίεση στο να μπορέσουν να βγουν οι βάρδιες και να καλυφθούν οι ανάγκες, και αυτό είναι και σε βάρος και της ίδιας της εκπαίδευσης αλλά και της εμπειρίας. Ο μοιραίος, όπως ονομάστηκε, σταθμάρχης, το όλο διάστημα της εκπαίδευσης και της εμπειρίας ήταν 6 μήνες. Ενώ παλαιότερες εποχές έθελε πάνω από 3 χρόνια εκπαίδευση και εμπειρία για να μπορέσει να αναλάβει ρόλο σταθμάρχης σε έναν σταθμό. Από αυτή τη βάρδια σταθμό. Από αυτή την άποψη που καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά ότι όσο υπάρχει ένα προσωπικό το οποίο εντατικοποιείται η εργασία του, δεν είναι καλά κατάλληλα εκπαιδευμένο, καταλαβαίνετε ότι το ανθρώπινο λάθος είναι πολύ πιο πιθανό να εμφανιστεί. Άρα λοιπόν, όσο υπάρχει αυτός ο κίνδυνος εμφάνισης του ανθρώπινου λάθους, θα πρέπει να υπήρχαν αντίστοιχα τα συστήματα ασφαλείας για να αποτρέψουν το λάθος αυτό το ανθρώπινο. Όμως ούτε συστήματα ασφαλείας υπήρχαν, και το ανθρώπινο λάθος ήταν που έγινε η όλη αυτή η κατάσταση. Γι' αυτό μιλάμε για διαχρονικές ευθύνες, γιατί αυτή η κατάσταση, το να έχουν υπογραφεί δεκάδες συμβάσεις, να έχουν κοστίσει εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ για να δημιουργηθούν τα σύγχρονα συστήματα στο σιδηρόδρομο των Νικό και κανένα να μην λειτουργεί, και ταυτόχρονα να υπάρχει αυτή η αποψήλωση του ανθρώπινου δυναμικού στο όνομα του κόστους ωφέλους, καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά ότι αυτή ήταν μια διαχρονική επιλογή η οποία έγινε. Και βεβαίως προκύπτουν και άλλα θέματα μέσα από αυτή τη διαδικασία. Οι προβληματικές σχέσεις και οι ανταγωνιστικές σχέσεις ανάμεσα όχι μόνο στον ΟΣΕ και στην Hellenic Train που έχει ιδιωτικοποιηθεί, αλλά ανάμεσα ακόμη και στις συγκατοικίες του ΟΣΕ. Δηλαδή στον ΟΣΕ και την Εργοσέ που έχει αναλάβει την εκτέλεση των έργων. Οι εκτιμήσεις, οι οποίες παραδόξως μεν, αλλά υπάρχουν κατατεθειμένες από την ίδια την Εξεταστική Επιτροπή Γεραπετρίτη, ότι ο τρόπος δημιουργίας των συμβάσεων για τα έργα αυτά εξυπηρετούσαν απλά και μόνο τα ανταγωνιστικά συμφέροντα των επιχειρηματικών ομίλων. Και γι' αυτό γινόταν με τέτοιο τρόπο, με την κατάτιμηση,
Γι' αυτό δεν υπήρχε συμβατότητα στα έργα που γινόσατε. Γι' αυτό ακριβώς υπήρχε και διαφορετική χρονική περίοδο που με αποτέλεσμα να μην λειτουργεί ολοκληρωμένα κανένα απολύτως έργο. Και αυτό αναφέρεται μέσα στην την έκθεση. Το να εξυπηρετηθούν επιχειρηματικά συμφέροντα, να μην κανείς από τους ανταγωνιστές παραπονεμένους. Είχαμε αυτές τις συμβάσεις διαχρονικά που πραγματοποιήσε η ΕΡΓΟΣΕ. Ανάμεσα στους άλλους που εμφανίστηκαν στην Επιτροπή ήταν και ο πρώην Υπουργός Μεταφορών, ο κ. Καραμαλής. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Να το υπενθυμίσω καταρχάς στους ακροατές μας, εσείς το γνωρίζετε. Μόλις 20 μέρες πριν από αυτή την τραγωδία, η συνδικαλιστική παράταξη του ΚΚΕ στο σιδηρόδρομο εξέδωσε ανακοίνωση κραυγής στην οποία έλεγε «έρχεται έγκλημα». Αυτά 20 μέρες πριν. Επ' αυτών έδωσε κάποια απάντηση ο κύριος Υπουργός, ο πρώην. Καμία απολύτως απάντηση δεν έδωσε. Απλώς επί της ουσίας προσπαθούσε να οροποιήσει την κατάσταση ότι αυτός έκανε ό,τι πάνε επιχείρημα και στο κάτω-κάτω της γραφής δεν ήταν δικιά του ευθύνη ορισμένα ζητήματα που υπήρχαν. Γιατί αυτός το μόνο που κάνει ήταν να εποπτεύει την όλη κατάσταση και όχι να παρεβαίνει με αποφασιστικότητα. Δηλαδή ήταν μια προκλητική στάση την οποία είχε και μάλιστα πολλές φορές πήγε να γίνει και τιμητής της όλης κατάστασης των πραγμάτων. Και από αυτή λοιπόν την άποψη ήταν η παρουσία του ιδιαίτερα προκλητική και προσβλητική και για τους, για εμάς που ήμασταν εκεί, αλλά πολύ περισσότερο για τους συγγενείς των θυμάτων. Τη στάση της Ελένικ, παρακαλώ, ναι, συνεχίστε. Γιατί επί της ουσίας είναι σαν να λέω ότι φταίνει, μόνο αυτό δεν είπε, ότι φταίνουν τα ίδια τα θύματα. Τη στάση της Hellenic Train που ο εκπρόσωπός της εμφανίστηκε ενώπιον σας, πώς την αξιολογείτε? Αντίστοιχε με του Υπουργού. Γιατί επί της ουσίας αθώωσε την Hellenic Train, δεν έχει καμία απολύτως ευθύνη ούτε μηχανοδική και τη φταίει μόνο ο ΣΕ για την όλη κατάσταση και ο μοιρός σταθμάρχης. Ούτε βεβαίως ότι οι σειρμοί που χρησιμοποιεί η Hellenic Train δεν τηρούν τις προδιαγραφές ασφαλείας και τα πρότυπα πυρασφάλειας. Ούτε το γεγονός ότι υπάρχει εντατικοποίηση και στην ίδια την Hellenic Train και οι μηχανοδηγοί αναγκάζονται να δουλεύουν συνεχόμενα ωράρια με αποτέλεσμα να μην να είναι πολύ πιθανόν το ανθρώπινο λάθος. Ούτε η σχέση ανταγωνισμού ανάμεσα στην Hellenic Train και στον ΟΣΕ για τα ζητήματα, ακόμη και για τα ζητήματα ασφαλείας, για όλα αυτά ακριβώς προσπάθησε να βγάλει την ευθύνη από την Hellenic Train, γιατί ακριβώς καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά ότι και τα ζητήματα των ποινικών διώξεων και των αποζημιώσεων θα είναι πάρα πολύ μεγάλα. Και από αυτή την άποψη λοιπόν έπεσε σε τεράστιες αντιφάσεις σε αυτά που είπε και γι' αυτό δεν είναι τυχαίο ότι σύσσωμη η Εξεταστική Επιτροπή εκτίμησε ως εντελώς αναξιόπιστη την ίδια τη μαρτυρία. Θυμήστε μου κάτι με αφορμή τον αγώνα αυτό που κάνουν οι συγγενείς των θυμάτων. Βλέπω ανάμεσα στους άλλους που φέρονται να συνηγορούν στο αίτημα των συγγενών για την κατάργηση του νόμου περί ευθύνης υπουργών, να είναι και ο ΣΥΡΙΖΑ, να είναι και το ΠΑΣΟΚ. Θυμήστε μου, στην προηγούμενη αναθεώρηση του συντάγματος, το κόμμα σας, το ΚΚΕ, δεν έθεσε ζήτημα κατάργησης του νόμου περί ευθύνης υπουργών? Από ποιους απορρίφθηκε αυτή η πρόταση? Ναι, είναι τα κροκοδίλια δάκρυα τα λεγόμενα, τόσο του ΣΥΡΙΖΑ, της Νέας Αριστεράς, αλλά και του ΠΑΣΟΚ. Για το ζήτημα του νόμου περί ευθύνης υπουργών. Γιατί όπως πολύ σωστά είπατε στην ερώτησή σας, στη μόλις προηγούμενη συνταγματική αναθεώρηση, τότε που ξεκίνησε η διαδικασία επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και μετά είχαμε την αλλαγή, το ΚΚΕ κατέθεσε πρόταση. Ανάμεσα στις προτάσεις ήταν και η κατάργηση του νόμου περί ευθύνης υπουργών. Δηλαδή να μην υπάρχει αυτός ο νόμος, άρα οι υπουργοί να δικάζονται κανονικά χωρίς να απαιτείται η εξέταση και έγκριση από την εκάστοτε Βουλή. Και σε αυτή την πρόταση του ΚΚΕ και η Νέα Δημοκρατία. Και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ αρνήθηκαν να τη στηρίξουν. Θέλησαν δηλαδή να παραμείνει ο νόμος περί ευθύνης υπουργών και άρα λοιπόν η όποια ποινική διαδικασία να ασκηθεί
για παραλήψεις, λάθη, ποινικές ευθύνες υπουργών κατά τη διάρκεια άσκησης των υπουργικών τους καθηκόντων, να είναι υπόθεση απλά και μόνο της όποιας κυβερνητικής πλειοψηφίας ή της όποιας, ας το πούμε έτσι, δοσοληψίας ανάμεσα στα κόμματα. Πείτε μου κάτι τελευταίο, κύριε Καραθανασόπουλο, σε επίπεδο πορισμάτων, τι αναμένουμε από αυτή την εξεταστική? Το σίγουρο είναι ότι θα υπάρχουν πολλά πορίσματα. Από αυτή τη μεριά, εμείς ήδη ως ΚΚΕ ετοιμάζουμε το πόρισμα, όπου θα αναδεικνύουμε τις βασικές αιτίες και τους υπεύθυνους. Οι πολιτικές ευθύνες είναι ξεκάθαρες όλων των κυβερνήσεων, δεν θα μείνουμε μόνο σε αυτό. Αλλά επί τ' ουσίας θα υπάρχουν και ποινικές ευθύνες υπουργών, όχι μόνο του υπουργού του κ. Καραμαλή, αλλά και άλλων υπουργών, γιατί ακριβώς το πουλόβερ άρχισε να ξεχυλώνει, να ξυλώνεται μάλλον, από το 2000 επί της ουσίας και μετέπειτα. Άρα λοιπόν έχουν ευθύνη για το ζήτημα της μη θωράκισης της ασφάλειας των σιδηροδρόμων οι υπουργοί, όλοι αυτοί οι υπουργοί οι οποίοι παρέλασαν από το Υπουργείο Μεταφορών, αλλά και η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί ακριβώς δεν είναι προτεραιότητα της η ασφάλεια των σιδηροδρόμων, προτεραιότητα της είναι η χωρητικότητα του συστήματος. Προτεραιότητα της είναι να κυκλοφορούν περισσότερα τρένα και με μεγαλύτερες ταχύτητες για να διασφαλίζει την κερδοφορία των επιχειρήσεων που εκμεταλλεύονται τους σιδηροδρομικούς άξονες. Γι' αυτό ακριβώς και δεν επεκτείνει όλο το δίκτυο τα συστήματα ασφαλείας, αλλά μόνο στη βασική γραμμή, αυτή που ονομάζεται συνδεδεμένο δίκτυο. Πείτε μου κάτι ακόμα. Ποιος είναι ο τρόπος και ο δρόμος ώστε αυτό τουλάχιστον το έγκλημα να μην θεωρηθεί και στη συλλογική συνείδηση, αλλά πρωτίστως στους συγγενείς των ανθρώπων που χάθηκαν, ότι είναι άλλη μία περίπτωση συγκάλυψης και κουκουλώματος? Κοιτάξτε, ανεξάρτητα από το τι θα κάνει η δικαιοσύνη, το ζήτημα είναι ότι πρέπει να είναι υπόθεση της ίδιας της λαϊκής πάλης. Η απεργία στις 28 του Φλεβάρι, την ημέρα δηλαδή της επετείου του ενός χρόνου από το έγκλημα στα Τέμπη, πρέπει ακριβώς να διατρανώσει τη θέληση του λαού ότι ο κόσμος όχι μόνο δεν ξεχνά, αλλά με επίκεντρο τα κέρδη του Σύζου Έζος Πούτα και το σύστημα που συντάραξε τις κινητοποίησεις αμέσως μετά το έγκλημα, βρίσκεται στην πρώτη γραμμή των ετοιμάτων του λαϊκού παράγοντα. Και ότι μέσα από μια τέτοια διαδικασία πρέπει ακριβώς να απαιτηθεί και να διασφαλιστεί η υπόθεση τιμωρίας των ενόχων, ένα, των πραγματικών ενόχων, και δεύτερον να διαμορφωθούν οι προϋποθέσεις για να μην ξαναθρηνήσουμε και άλλους νεκρούς στο βωμό της καπιταλιστικής κερδοφορίας. Κύριε Καραθανασόπουλε, ευχαριστώ θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Μπογιόπουλε. Καλό σας βράδυ.